ονομάζομαι Τσαγδάρη Αναστασία και είμαι νηπιαγωγός. Θα σας παρουσιάσω ένα διδακτικό σενάριο με τη χρήση των TPS στο νηπιαγωγείο, έχοντας ως θέμα «Οικογένεια ζεστή, ένας κήπος με ζωή». Το διδακτικό αυτό σενάριο σχεδιάστηκε και υλοποιήθηκε στα πλαίσια του προγράμματος της επιμόρφωσης εκπαιδευτικών Β' επίπεδου για την αξιοποίηση και εφαρμογή των τεχνολογιών των πληροφοριών και επικοινωνιών στη διδακτική πράξη. Η οικογένεια είναι το πλέον γνώριμο πλαίσιο για το παιδί της προσχολικής ηλικίας, το οποίο ερχόμενο στο νηπιαγωγείο φέρνει εμπειρίες από το οικογενειακό περιβάλλον του. Για το λόγο αυτό, τα παιδιά κάθε χρόνο δείχνουν μεγάλο ενδιαφέρον στη διερεύνηση του θέματος αυτού. Το προτινόμενο σενάριο μπορεί να αποτελέσει βασική θεματολογία του εκάστοτε σχολικού έτους με στόχο να εμπλουτίσουν τα παιδιά τις γνώσεις τους για την οικογένεια με ένα δημιουργικό και ευρηματικό τρόπο, χρησιμοποιώντας τις δυνατότητες της τεχνολογίας. Το σενάριο αυτό είναι συμβατό με το αναλυτικό πρόγραμμα σπουδών του νηπιαγωγείου και βασισμένο στους στόχους και τη φιλοσοφία του διαθεματικού ενιαίου προγράμματος σπουδών. Εντάσσεται στο γνωστικό αντικείμενο παιδί και περιβάλλον, ανθρωπογενές περιβάλλον και αλληλεπίδραση, αλλά κατά τη διάρκεια της υλοποίησής του εμπλέκει και τα γνωστικά αντικείμενα της γλώσσας, των μαθηματικών, της δημιουργίας και έκφρασης, καθώς και των TPE. Όμως, για την ανάπτυξη του σεναρίου, απαραίτητο είναι να υπάρχουν προαπαιτούμενες γνώσεις των μαθητών. Και αυτό το λόγο τα νήπια ήδη θα πρέπει να γνωρίζουν ως προς το γνωστικό αντικείμενο το κάθε παιδί ότι έχει τη δική του οικογένεια, να συμμετέχουν σε συζητήσεις, να χρησιμοποιούν στοιχειώδη επιχειρηματολογία και να είναι καλοί ακροατές. Να γνωρίζουν γράμματα του αλφάβητου, τουλάχιστον αυτά που βρίσκονται στο όνομά τους. Να ομαδοποιούν αντικείμενα με βάση ένα χαρακτηριστικό. Να απαριθμούν τους αριθμούς από το 1 μέχρι το 10 και να κάνουν μετρήσεις. Να γνωρίζουν τα χρώματα. Να εκφράζονται με διαφορετικές τεχνικές και να έχουν πειραματιστεί με διάφορα υλικά. Ως προς τη χρήση των λογισμικών, θα πρέπει να αναγνωρίζουν τις κυριότερες μονάδες του υπολογιστή και να μπορούν να τις χειριστούν με τη βοήθεια του εκπαιδευτικού. Δηλαδή, ενεργοποίηση, απενεργοποίηση υπολογιστή, χρήση πληκτρολογίου ποντικού, λειτουργία σειρά και άσε. Επίσης, να έχουν εξοικειωθεί με τις βασικές λειτουργίες των λογισμικών του σεναρίου. Ποιος είναι όμως ο σκοπός και οι στόχοι του σεναρίου? Ο γενικός σκοπός του σεναρίου είναι να μάθουν τα νήπια μέσω της επαφής με τις νέες τεχνολογίες ποια είναι η εξέλιξη του ανθρώπου και ότι ο καθένας ανήκει στη δική του οικογένεια. Να εργαστούν ομαλά σε ομάδες για τη διερεύνηση του θέματος που έχει νόημα και εξαιρετικό ενδιαφέρον για τα ίδια και να παρουσιάσουν τις γνώσεις που κατέκτησαν στο ευρύτερο περιβάλλον, στους γονείς τους. Οι επιμέρους στόχοι ως προς το γνωστικό αντικείμενο, τα νήπια ενθαρρύνονται να αντιλαμβάνονται τη χρονική ακολουθία γεγονότων και να αντιληφθούν την εξέλιξη του ανθρώπου. Να κατανοήσουν ότι υπάρχουν παιδιά που δεν ανήκουν στο συνηθισμένο τύπο γονεϊκής οικογένειας. Να αναγνωρίζουν οικίες λέξεις στο περιβάλλον και να τις αντιγράφουν. Να ομαδοποιούν με βάση ένα κριτήριο. Να απεικονίζουν σχέσεις σε πίνακες καταγραφής και να ερμηνεύουν συμβολικές αναπαραστάσεις. Να εκφράσουν μέσα από τη ζωγραφική σχέσεις και συναισθήματα, να αναπαράγουν μουσικά ακούσματα, να παίρνουν πληροφορίες από διάφορες πηγές και να εκφράζουν τις σκέψεις τους. Ως προς τη χρήση των νέων τεχνολογιών, θα πρέπει να μάθουν να χρησιμοποιούν τον υπολογιστή ως μέσο που βοηθάει τον άνθρωπο στην εργασία του. Να χρησιμοποιούν με ευχέρεια κατάλληλα λογισμικά αυτά που θα χρησιμοποιηθούν στο διδακτικό με σενάριο. Τις μηχανές αναζήτησης, να δημιουργούν φακέλους και να μάθουν να αποθηκεύουν αρχεία. Ως προς την εργασιακή διαδικασία, να αναπτύξουν ικανότητες συνεργασίας και να κατανοήσουν την αξία της ομαδικής εργασίας, να εξασκήσουν την κριτική τους ικανότητα, να κινητοποιήσουν τη δημιουργική τους σκέψη και φαντασία. Ποια είναι όμως τα λογισμικά και τα περιβάλλοντα που εφαρμόστηκαν στο διδακτικό μας σενάριο? Για την υλοποίηση του σεναρίου χρησιμοποιήθηκαν τα παρακάτω υπολογιστικά περιβάλλοντα και εκπαιδευτικά λογισμικά. Φιλομετρητής διαδικτύου, μηχανές αναζήτησης, διαδικτυακό περιβάλλον αποθήκευσης, αναζήτησης, αναπαραγωγής και διαμοιρασμού ψηφιακών ταινιών YouTube, εκπαιδευτικά περιβάλλοντα διαδικτύου Web 2.0 Jigsaw Puzzle and Web 2.0 Issue,
Λογισμικά γενικής χρήσης, το λογισμικό επεξεργασίας κειμένου Word, το λογισμικό παρουσίασης PowerPoint, λογισμικό λογιστικού φύλου Excel, λογισμικό καταγραφής, αναπαραγωγής και επεξεργασίας βίντεο Movie Maker. Επίσης χρησιμοποιήθηκαν και λογισμικά ανοιχτού τύπου, το λογισμικό ενοιολογικής χαρτογράφησης και inspiration και το λογισμικό δημιουργίας και έκφρασης του. Για την υλοποίηση του διδακτικού σενάριου χρησιμοποιήθηκε ως διδακτικό μοντέλο η θεματική προσέγγιση, ο σχεδιασμός του σεναρίου, η χρονική διάρκεια του, η επιλογή των μαθησιακών στόχων και ο τρόπος υλοποίησης έχουν γίνει από τον εκπαιδευτικό, λαμβάνοντας όμως υπόψη ο εκπαιδευτικός τα ενδιαφέροντα, τις ανάγκες και το επίπεδο των παιδιών του τμήματος. Το σενάριο υποστηρίζει τη συνεργατική μάθηση. Είναι βασισμένο στις επικοδομιστικές και κοινωνικοπολιτισμικές θεωρίες μάθησης. Γι' αυτό το λόγο ενθαρρύνει τη συνεργασία μεταξύ των παιδιών. Επίσης, τα παιδιά μαθαίνουν μέσα από διαδικασίες συνεχούς διερεύνησης, ανακάλυψης και επίλυσης προβλημάτων. Η μάθηση συντελείται μέσω του περιβάλλοντος, το οποίο είναι πλούσιο σε ερεθίσματα, τα οποία κινητοποιούν τα παιδιά να αλληλεπιδράσουν, επικοδομισμός θεωρία του Πιαζέ, και επίσης τα παιδιά αλληλεπιδρούν μεταξύ τους σε εργασία σε ομάδες ή με τον εκπαιδευτικό, αναπτύσσοντας μεταξύ τους κοινωνική αλληλεπίδραση, κοινωνικοπολιτισμική θεωρία Vygotsky. Περιλαμβάνονται επίσης δραστηριότητες συμπεριφοριστικής μορφής και αυτές γίνονται κυρίως στην παρουσίαση της νέας γνώσης. Εκτιμόμενη διάρκεια και οργάνωση της τάξης και προκαταβολικός οργανωτής. Το διδακτικό μας σενάριο υλοποιήθηκε σε διάστημα 4 εβδομάδων και διήρκησε 14 διδακτικές ώρες. Πραγματοποιήθηκε σε τμήμα 22 νηπίων ολοήμερου νηπιαγωγείου. Πραγματοποιήθηκαν επίσης 2 παρουσιάσεις από τα παιδιά, η μία στα παιδιά του διπλανού τμήματος και η άλλη στους γονείς. Το σενάριο περιλαμβάνει δραστηριότητες που απευθύνονται στην ολομέλεια της τάξης αλλά και στην ομάδα 2-3 νηπίων που γίνεται στη γωνιά του υπολογιστή. Οι δραστηριότητες πραγματοποιήθηκαν κυκλικά λόγω της ύπαρξης ενός ηλεκτρονικού υπολογιστή στην τάξη. Η αφόρμηση έγινε από ένα τυχαίο γεγονός. Στις πρωινές ρουτίνες της Δευτέρας, ένα νήπιο αναφέρθηκε στο όμορφο διήμερο που πέρασε με την οικογένειά του στο χωριό των γονιών του. Έτσι λοιπόν η εκπαιδευτικός έδωσε την ευκαιρία στα παιδιά να μιλήσουν για την οικογένειά τους, από πόσα άτομα αποτελείται, αν υπάρχουν μεγαλύτερα ή μικρότερα αδέρφια, γιαγιάδες και παππούδες. Και στην συνέχεια οργάνωσε τις δραστηριότητες. Η πρώτη δραστηριότητα αφορούσε την ανίχνευση των πρώτερων γνώσεων των παιδιών και έγινε με το λογισμικό ενοιολογικής χαρτογράφησης. Για να δούμε ποιος θα μπει μέσα στο σπίτι να κρυφτεί. Στην πρώτη λοιπόν δραστηριότητα, η εκπαιδευτικός εισάγει στην επιφάνεια του λογισμικού Kitspiration ένα κεντρικό πλαίσιο σπιτιού και εικόνες από ανθρώπινες φιγούρες και διάφορες άλλες από τις βιβλιοθήκες του λογισμικού. Τα παιδιά καλούνται να τοποθετήσουν τι μπαίνει μέσα στο σπίτι. Οι υπόλοιπες εικόνες παραμένουν εκτός περιβάλλοντος σπιτιού. Η δεύτερη δραστηριότητα είναι η εξέλιξη του ανθρώπου. Με τη δραστηριότητα αυτή η εκπαιδευτικός παρουσιάζει μέρος της νέας γνώσης στα παιδιά. Αρχικά συλλέγει εικόνες από το διαδίκτυο που αφορούν την εξέλιξη του ανθρώπου και στη συνέχεια τις τοποθετεί σε εξελικτική σειρά βάζοντας υπότιτλους. Καταγράφει τους υπότιτλους με συνοδεία κλασικής μουσικής και προσπαθεί με το λογισμικό Movie Maker να κεντρήσει το ενδιαφέρον των παιδιών, γιατί τους δίνει εικόνα, λόγο και ήχο, παρουσιάζοντας τη νέα γνώση με έναν διαφορετικό τρόπο, με έναν πολυμεσικό τρόπο. Η τρίτη δραστηριότητα είναι η μικρή Νατάσα πρέπει να ενώσει τα μέλη της οικογένειας. Τι λέτε, θα τα καταφέρει? Η εκπαιδευτικός εδώ έχει δημιουργήσει στην επιφάνεια εργασίας του υπολογιστή ένα αρχείο Kitspiration. Έφτιαξε έναν ενοιολογικό χάρτη όπου στο κέντρο υπάρχει η λέξη οικογένεια και τριγύρω εικόνες από τις βιβλιοθήκες του λογισμικού. Τα παιδιά καλούνται να μπουν στη διαδικασία να εξερευνήσουν αν η μικρή Νατάσα μπορεί να ενώσει τα μέλη της οικογένειας. Όταν τα καταφέρει, επιβραβεύεται. Η τέταρτη δραστηριότητα είναι η οικογένεια ζεστή, ένας κήπος με ζωή. Στη δραστηριότητα αυτή
η δραστηριότητα αυτή αποτελεί μια παρουσίαση της νέας γνώσης στην ολομέλεια της τάξης μέσω βιντεοπροβολέα. Αρχικά η εκπαιδευτικός βρίσκει κατάλληλες εικόνες από το διαδίκτυο και παραμύθια από το YouTube και δημιουργεί μια πολυμεσική παρουσίαση με PowerPoint, εισάγοντας εικόνες με τίτλο και παραμύθια με υπερσυνδέσμους από το YouTube. Ιδιαίτερα παρουσιάζει με έναν ξεχωριστό τρόπο την οικογένεια παλαιότερων χρόνων, οικογένεια και θρησκεία, πώς δημιουργείται η οικογένεια και μορφές αυτής, μονογονεϊκή, πολύτεκνη και άλλα. Στη συνέχεια ακολουθεί η πέμπτη δραστηριότητα, η οποία αποτελείται από δύο υποδραστηριότητες. Η πρώτη είναι βάλε τα μέλη της οικογένειας στη σωστή ομάδα, σύμφωνα με την οποία η εκπαιδευτικός δημιούργησε στην επιφάνεια εργασίας του υπολογιστή ένα αρχείο και inspiration, το οποίο αποτελείται από 3 πλαίσια και εικόνες με ανθρώπινες φιγούρες από τις βιβλιοθήκες του λογισμικού. Στο ένα πλαίσιο αναγράφεται η λέξη παιδιά, στο άλλο πλαίσιο η λέξη μαμάδες και στο τρίτο πλαίσιο η λέξη μπαμπάδες. Τα παιδιά, εφόσον ανοίξουν το αρχείο, θα πρέπει να τοποθετήσουν τις κατάλληλες εικόνες στο αντίστοιχο πλαίσιο με την τεχνική σειρακιάσε. Η δεύτερη υποδραστηριότητα μπορείς να μετρήσεις τα μέλη της κάθε ομάδας και να βάλεις τον σωστό αριθμό. Εδώ, στη δραστηριότητα αυτή, η οποία είναι συνέχεια της πρώτης, στο αρχείο αυτό καλούνται τα παιδιά να μετρήσουν τα μέλη εικόνες του κάθε πλαισίου και να τοποθετήσουν το σωστό αριθμό αφού τον αναγνωρίσουν από τη βιβλιοθήκη του λογισμικού. Ακολουθεί η έκτη δραστηριότητα, η οποία είναι ανάγνωση λέξεων. Η εκπαιδευτικός δημιούργησε πάλι εδώ ένα αρχείο και inspiration στην επιφάνεια εργασίας του υπολογιστή. Στο πάνω μέρος του περιβάλλοντος του λογισμικού τοποθέτησε με την τεχνική σειρακιάσε 6 εικόνες που απεικονίζουν μέλη της οικογένειας με τις αντίστοιχες λέξεις παππούς, γιαγιά, μπαμπάς, μαμά, κορίτσι, αγόρι. Στο κάτω μέρος του περιβάλλοντος του λογισμικού υπάρχουν οι λέξεις και τα παιδιά καλούνται να τοποθετήσουν δίπλα στις σωστές εικόνες με την τεχνική του σειρακιάσε. Ακολουθεί η 7η δραστηριότητα. Ελάτε να φτιάξουμε πάζλ. Ο εκπαιδευτικός χρησιμοποιεί εδώ κάποιες από τις εικόνες της οικογένειας που είναι γνώριμες στα παιδιά και παρουσιάστηκαν κατά τη διάρκεια της 4ης δραστηριότητας. Με τα εκπαιδευτικά περιβάλλοντα Web 2.0, Jigsaw Planet δημιουργεί πάζλ με 3 από αυτές τις εικόνες, εφόσον πρωτίστως έχει δημιουργήσει λογαριασμό. Η 8η δραστηριότητα είναι ζωγράψε την οικογένειά σου, εκτύπωσέ την για να την κάνεις κάδρο. Σε αυτή τη δραστηριότητα, ο εκπαιδευτικός δημιουργεί στην επιφάνεια εργασίας του υπολογιστή ένα περιβάλλον, χρησιμοποιώντας το λογισμικό έκφρασης και δημιουργίας του Xpaint και παροτρύνει τα παιδιά να ζωγραφίσουν την οικογένειά τους με όποιο τρόπο μπορούν, χρησιμοποιώντας τα υλικά του λογισμικού. Είναι μια άσκηση εξάσκησης και ευχαρίστησης για τα παιδιά και κατόπιν συνεννόηση το κάθε παιδί, αφού αποθηκεύσει και εκτυπώσει την εργασία του, θα τη χαρίσει στους γονείς την τελευταία μέρα της αξιολόγησης. Κατά τη διάρκεια της 9ης δραστηριότητας γίνεται η αναζήτηση και αποθήκευση εικόνων, παρουσίαση των εικόνων αυτών, δίνοντας δικό τους τίτλο στους πίνακες. Ποιον τίτλο θα δώσεις στον πίνακα λοιπόν? Η δραστηριότητα αυτή γίνεται σε 2 διδακτικές ώρες. Στην πρώτη διδακτική ώρα, με τις οδηγίες του εκπαιδευτικού, μια ομάδα 3 παιδιών δημιουργεί στην επιφάνεια εργασίας του ηλεκτρονικού υπολογιστή ένα φάκελο, όπου σαν ονομασία έχει πίνακες ζωγραφικής. Στη συνέχεια, μέσω του φιλομετρητή επιλέγουν στη μηχανή αναζήτησης με Google το σύνδεσμο έργα τέχνης και γράφουν τη λέξη οικογένεια. Προχωράνε στην αναζήτηση και στη συνέχεια αποθηκεύουν τα έργα τέχνης. Επιλέγουν 6 από τους πίνακες που έχουν αποθηκεύσει, χωρίζονται τα παιδιά σε 6 ομάδες. Κάθε ομάδα παιδιών παίρνει έναν πίνακα όπου τον μελετά και βάζει το δικό του τίτλο. Στη δεύτερη διδακτική ώρα, η εκπαιδευτικός μαζί με τα παιδιά κάνει παρουσίαση στην ομαδική εργασία των παιδιών, χρησιμοποιώντας το λογισμικό PowerPoint και με τη βοήθεια του βιντεοπροβολέα την παρουσιάζουν στα παιδιά του άλλου τμήματος. Ακολουθεί η 10η δραστηριότητα, μάντεψε ποιον αγαπώ περισσότερο. Η εκπαιδευτικός χρησιμοποιεί το λογισμικό υπολογιστικού φύλου και δημιουργεί έναν πίνακα διπλής εισόδου. Στον οριζόντιο άξονα τοποθετεί 3 εικόνες, γονείς, παππούς, γιαγιά και φίλοι. Καλείται ένα-ένα κάθε παιδί να επιλέξει ποιον αγαπά περισσότερο. Στο τέλος, μια ομάδα παιδιών συλλέγει, κάνει την καταγραφή και βγάζει τα αποτελέσματα.
Στη συνέχεια τα αποτελέσματα τα καταγράφουν σε ένα νέο πίνακα και δημιουργούν μία γραφική αναπαράσταση και εξάγουν τα συμπεράσματα για το ποιον αγαπούν περισσότερο. Η 11η δραστηριότητα που αφορά την παρουσίαση αξιολόγηση του προγράμματος είναι το άλμπουμ των οικογενειών της τάξης μας και έχει διεξαχθεί κατά τη διάρκεια 2 διδακτικών ωρών. Στην πρώτη διδακτική ώρα τα παιδιά ζωγράφησαν την οικογένειά τους με συμβατικό τρόπο, εξέφρασαν τα συναισθήματά τους με χρωματικούς συνδυασμούς και στη συνέχεια με την ψηφιακή φωτογραφική μηχανή τα φωτογράφησαν, τα κάνανε αρχείο στον υπολογιστή και στη συνέχεια η εκπαιδευτικός, χρησιμοποιώντας το εκπαιδευτικό περιβάλλον Web 2.0 μετέτρεψε το αρχείο σε ηλεκτρονικό βιβλίο. Κατά τη δεύτερη διδακτική ώρα πραγματοποιήθηκε η παρουσίαση του ηλεκτρονικού βιβλίου από την Ολομέλεια της τάξης στους γονείς, τους οποίους έχουν καλέσει να παρευρίσκονται στο σχολείο. Η ατμόσφαιρα είναι συγκινητική γιατί το κάθε παιδί παρουσιάζει τη δικιά του οικογένεια με λόγια αγάπης και επίσης χαρίζει και την δουλειά, την εργασία που είχαν κάνει στην 8η δραστηριότητα. Ακολουθεί η αξιολόγηση του διδακτικού σεναρίου. Η αξιολόγηση αποτελεί αναπόσπαστο κομμάτι ενός εκπαιδευτικού προγράμματος. Εκτιμήθηκε εκτός του τελικού αποτελέσματος και η διαρκής βελτίωση των δράσεων στο συγκεκριμένο διδακτικό σενάριο. Ακολουθήθηκε η διαμορφωτική αξιολόγηση σε όλη τη διάρκεια υλοποίησης του σεναρίου. Οι στόχοι του διδακτικού σεναρίου υλοποιήθηκαν με μεγάλη επιτυχία. Παράγοντες επιτυχίας θεωρούμε ότι ήταν η σύνθεση του τμήματος, οι βασικές γνώσεις που είχαν εκ των προτέρων αποκτήσει τα παιδιά για τον ηλεκτρονικό υπολογιστή, ο ηλεκτρονικός υπολογιστής ότι αποτελεί ένα κίνητρο για μεγαλύτερη συμμετοχή των παιδιών σε δραστηριότητες και επίσης τα παιδιά βίωσαν συναισθήματα χαράς και απόλαυσης με παιχνιώδη τρόπο σε όλη τη διάρκεια του σεναρίου. Δυσκολία παρουσιάστηκε στην ύπαρξη ενός μόνο υπολογιστή στην τάξη μέσα. Σας ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας.